Μία λέξη. Valve. Steam. Download. Hitman. Ναι. Κυρίες και κύριοι, ο Δημήτρης, developer του Ξενία, βρίσκεται και επίσημα στην Κύπρο, μόλις μετακόμισε. Άφησε τσαντούλα πίσω καθίσματα. Και κάθομαι στη θέση του οδηγού. Ναι. Οπ, συνοδηγού, την έφερα. Welcome. Λοιπόν, συνδεθήκατε στο server Cyprus και είστε level 1 character. Noob. Noob. Κοντρά συναισθημάτων, έτσι. Δηλαδή, εγώ ήμουν στη θέση σου το Φεβρουάριο, ας πούμε. Θέλω να μου πεις συναισθήματα. Κοίτα, για μένα είναι, εφόσον δεν το έχω ξανακάνει αυτό, σαν να πήγα στην Αθήνα για νέο ξεκίνημα, απλά δεν έχουν πρόσβαση δική μου. Δεν νομίζω να οδηγήσω ποτέ. Έλα ρε, και εγώ έτσι έλεγα, αλλά μέσα σε μια εβδομάδα συνηθίζεις. Είχα πάει 4 μέρες Αγγλία, δεν το συνήθισα με τίποτα. Κάθε φορά είμαι έτοιμος να πάρω το τιμόνι να στρίψω. Το δύσκολο είναι οι διασταυρώσεις. Εκείνο το κοκομπλόκο, είμαι σίγουρος. Αυθόρμητα πας να πας από τη δεξιά πλευρά, ενώ πρέπει να πας ανάποδα. Αυτό είναι στην αρχή. Το ακόμη χειρότερο είναι ότι στις πολύ πολύ μεγάλες διασταυρώσεις έχει φανάρια. Στις μικρότερες δεν έχει και στρίβεις με συνεννόηση. Βγάζεις φλας να στρίψεις και βλέπεις ότι από απέναντι δεν περνάει κανείς και στρίβεις. Είναι χύμα, έτσι. Έτσι, περνάει ένα στρίβει αριστερά δεξιά, ας πούμε, ένα χυμαριό. Σε 2 μήνες θα το δεις το Δημήτρη μοντέλο. Με το ποδήλατο ή με πατίνι ή τρέχοντας. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, γιατί και εδώ στην Κύπρο είναι μοντέλα τα άτομα. Δηλαδή, προσέχουν το σώμα τους όσο δεν φαντάζεσαι. Οπότε πρέπει να μπεις στο mood. Ξέρεις, είναι σαν να συνδυάζεις, ρε παιδί μου, έχεις Έλληνες, αλλά τους συνδυάζεις και με ανατολίτικο στυλ. Για να σου δώσω να καταλάβεις. Και στην εμφάνιση και στο σωματότυπο. Είναι λογικό, έτσι, γιατί κάθε τόπος βγάζει και διαφορετικά κορμιά, μάτια, ξέρεις, έτσι πάει. Εδώ πέρα, ας πούμε, δεν θα δεις, πολύ δύσκολα θα δεις άτομα, ας πούμε, υπέρβαλα. Θα δεις, αλλά είναι πολύ πιο σπάνιο. Εμένα θα με δεις μέσα σε 1-1,5 μήνα, θα είμαι στα ίσα μου πάλι. Ένα ακόμη ταξίδι ξεκινάει και έχω να πάρω κι άλλους. Αυτή τη βδομάδα ήρθε και ένα παιδί από Αθήνα, ο οποίος έβλεπε και τη σειρά, κάμεραμάν συγκεκριμένα, οπότε χαίρομαι που μπαίνουν και άλλοι στο τρυπάκι να αυξανόμαστε. Όσοι παιδιά, το ξαναλέω, έχετε θέμα με τη δουλειά σας, όσοι δεν έχετε και είστε κομπλέ, μείνετε εκεί που είστε. Φορτώσαμε και φεύγουμε. Σου έχει κάνει τη ζωή ποδήλατο η Κύπρος. Έχω γίνει πολύ αθλητικός τύπος. Έτσι. 10 κιλά μέσα σε 1 μήνα, να το πούμε και αυτό. Fit. Έλα, φορτώσαμε. 85 ευρώ, έτσι. 80 και δώρο καινούργια χερούλια. Καλώς το να. Να πω home sweet home. Έτσι. Αυτό είναι το σπίτι σου λοιπόν. Ο Δημήτρης ήταν γείτονας εδώ. Του βρήκα ένα διαμέρισμα να νοικιάσει. Πώς αισθάνεσαι? Εντάξει, είναι λίγο στριμωχτάρι μέσα στο διαμέρισμα. Κρυαράκια. Πρώτη φορά και εσύ στο ενίκιο. Πρώτη φορά ever, ναι. Δεν είχα ξαναμείνει. Εντάξει, είναι ευρύχωρο, έχει ωραία πράγματα. Και θα γίνει πολύ πιο ωραίο αφού το αναλάβει ο Μάστορας. Ο Μάστορας. Ο Μαστόρι! Καλώς τις εργασίες, μαστορεύει τα πάντα. Θα γίνει όλα τα λεφτά, εντάξει, θέλει λίγο χρόνο, αλλά ναι, θα γίνουν πολλά εδώ μέσα. Εδώ μέσα θα γίνονται τα... Αυτό που κάνει το Game World, bar. Ναι, gaming bar. Ορίστε, εδώ μέσα. Κάνουμε εδώ gaming bar για τα γυρίσματα. Να φέρνουμε και YouTubers καλεσμένους. Προβλέπετε. Εντυπώσεις από Κύπρο, τι έχεις να πεις σε αυτούς που σκέφτονται να έρθουν? Άμα έχουν όρεξη να δουλέψουν, να έρθουν. Αν θες, θα βρεις δουλειά και θα βρεις και με καλά λεφτά και θα έχεις προοπτικές εξέλιξεις. Άμα απλά νομίζεις ότι θα έρθεις εδώ και θα κάθεσαι και θα σε πληρώνουν, έκανες λάθος, φιλαράκι. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε για ρεβεγιόν και γιορτή στο σπίτι του Δημήτρη. Και περιμένουμε τουλάχιστον 10 άτομα. Ο Δημήτρης στείνει το δέντρο γιατί δεν πρόλαβα να το στήσω. Και παίζει μιλιόκα πίσω. Δεν είναι τραγική ηρωνία το ότι έχει μεγαλώσει τα προσωπικά χρόνια του ζωής σου στο χωριό και παίζει αυτή τη στιγμή ο Τσοπάνης. Επίτηδες το έβαλα για να δυνηθώ λίγο έτσι να νιώσω πάλι στο σπίτι μου. Να τους δείξουμε τι σου έχουμε ετοιμάσει. Έχω ψήσει σεφταλιές, τσιεφταλιές το λέμε σωστά. Επίσης εδώ κάνουμε πατάτες τηγανιτές. Τους έχουμε διάφορα σνακς για να μασουλήσουν. Τους έχουμε τοστάκια. Τις λεγόμενες μπόμπες. Για κάποιο λόγο τις λέγανε μπόμπες. Δες τι θα κραγεί το σπίτι. Μπομπα. Γιατί είναι μπομπα, φίλε, αυτό που σου ετοίμασα. Λοιπόν, έχουμε απουσίες σήμερα. Θα λείπει η Κατερίνα, τελικά θα είναι λεμεσό, δεν προλαβαίνει να γυρίσει. Και ο Γιώργος έχει υπηρεσία. Οπότε θα είμαστε πολύ τη 10. Αλλά η παρέα μεγαλώνει γενικά. Θα είμαστε μοιρασμένοι, Ελλαδίτες Κύπροι σήμερα. Θα γίνει καλό τζότζιλο πάντα. Δεν θα είναι δηλαδή Ελλαδίτες στην Κύπρο, θα είναι Ελλαδίτες versus. Θα παίξουμε και Street Fighter, θα τους λύσουμε τις διαφορές μας.
στο PS4. Δεν το έχω κατεβάσει, μπορώ να το κατεβάσω. Αλλά όχι, εντάξει, δεν πηγαίνουν να μην ξεφτυλίσουμε. Έχει και γυναίκες παρέα ξενερώσουν να πούσουν τώρα οι άντρες. Δεν είναι καγκουρίστικο τελείως. Είμαστε έτοιμοι. Ο Μιχάλης είναι ο πρώτος που ήρθε. Και έχει αρχίσει ήδη να μας φυλάει. Λοιπόν, έχουμε εδώ, δείτε. Αγκουράκια, καροτάκια, ξηρούς καρπούς. Snacks, Doritos, αγαπημένα Doritos. Και εδώ μία από τα ίδια, για όσους κάτσουν στο άλλο τραπέζι. Και εδώ έχουν σκάσει τα τοστάκια, πατάτες τηγανιτές, έτοιμα. Και ψήνουμε και την πίτσα τώρα. Χτυπάνε. Γεια σου Μάνα, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά. Μαζευτήκαμε όλοι. Λοιπόν, και ετοιμάζει τη μάσα τώρα. Και τα ποτάκια πρώτα, παιδιά, έτσι για το ζέστα. Είναι καλός στην κουζίνα. Ναι, ναι. Χρόνια πολλά. Καλές γιορτές να έχουμε. Χρόνια πολλά πάνω στον χρόνο. Αρχίσαμε τις μπατσάτες χριστουγεννιάτικα, βλέπετε εδώ. Και τώρα μόλις είναι έτοιμη και η πίτσα. Είναι ζόρι και αντιστέκεται. Στέκεται να την καταφέρουμε. Πω από μια πιτσάρα, έλα Μίτσο. Ακούσε και το χαρτί μας. Απ' την πίνα που έχουμε όλα τα κόβουμε. Θα γίνει πανικούλης, θα παίξουμε παντομήμα με ταινίες. Οπότε καταλάβετε θα το ξεφυλίσουμε τελείως. Έχουμε πιει και τα πρώτα ποτά και έχουμε χωριστεί και στις πρώτες ομάδες. Τέσσερις λέξεις, η πρώτη. Να. Σιωπή. Σιωπή των αμνών. Μία λέξη. Steam. Hitman. Ναι! Ένα μπάρκο του φίλου, μια που δείχνει γραβάζα. Κώστα, γύρνα πίσω λίγο εδώ, μέχρι τον barcode. Όχι ρε μαλάκα. Δεν είναι ο real Hitman. Δεν είναι ο πραγματικός. Πέντε λέξεις, δεν μιλάς. Πρώτη λέξη, ο. Η. Η ωραία και το τέρας. Η ωραία και μομένη. Η μοιραία. Πήγαινε στην πέμπτη κατευθείαν. Η υπερπρεσδού. Θα το δίνεις τώρα, θα το δίνεις. Τρεις λέξεις. Κολλάω, πετάω. Ολιμής έξω. Ολιμής έξω. Εσύ μέσα. Σπίτι. Μόνο στο σπίτι. Ναι. Δύο. Άρθρο, ο, ή, το. Ή, όμικρον γιώτα. Ναι, ή. Οι κυρίες. Κορώνες. Οι 300. Το έπαιρνε, Δημήτρης. Είστε πολύ καλά. Παιδιά, έχω βρει τρία μετά. Α, ο εξοδευτής. Ο possible. Διάβολος. Το κάνεις τα αλήθεια, το κάνεις. Δεν λέει το τάξη και βλέπω κύκλους. Κύκλους. Έτσι. Ναι. Είναι το κεφάλι, ρε. Ο εξολοδρευτής, μάλλα. Τιμάζεις το ταβάνι, ρε. Βρήκες το μισό, δεν πειράζε. Μπατσατέρος όλοι μαζεμένοι. Δεύτερη λέξη. Ξεσκόνισμα, προσέχει. Κουτσός, τυφλός. Πειρατής, η πειρατής Καρεβικής. Ναι. Δύο λέξεις. Τοξότης. Ο Ρομπέντο Δασόν. Ρόκετ Ρούλ. Εσύ πρέπει που δίνεις τον Ρούλτα δεν είναι καλή στην κατομήμα. Δεν είναι καλή. Στο να κάνω από το μήμα, το βρίσκω όμως. Πόσο μου πάρει. Μια λέξη. Το πάρουμε. Πάιτερα. Ναι, ναι, μαλάκα εντάξει. Στα 4 και εσύ είναι 14, όχι. Παιχνίδια με μάγη, ξέρω εγώ τι. Νίντζα. Ο τελευταίος σαμουράι, ξέρω εγώ. Ναι, ένα μορικάζει όλα, έλα. Παιδιά τούμπανο. Νηστίσιμο τώρα και καλά. Εδώ να κεράσουμε τα παιδιά και πάνω το πάω εγώ. Δύο λέξεις. Η δεύτερη. Η δεύτερη. Οδηγός. Οδηγός, ναι. Μικρό αμάξι. Πάρκινγκ. Μικρό αμάξι. Αμαξάκι. Εσύ είσαι μέσα, οδηγείς. Εγώ δεν σκέφτομαι. Μεθυσμένος. Μεθυσμένος. Τρελός.
Εθνική άσφαλτο δρόμο. Μίστερ Μπιν, όχι. Ναι! Έλα ρε μαλάκα, έλα δώσε! Εντάξει! Έβαλε τη χαζομάρα μέσα. Σκέφτηκα το μικρό αμάξι, σκέφτηκα. Δεν το βρίσκαμε τίποτα. Μικρό αμάξι και μετά λέω κάτι αστείο θα είναι. Πάρε 5 Χριστούγεννα. Και κάτω άλλη μία. Έτσι διώχνουμε τα γεράκια στην άρθρα. Δεν ξεκινάμε τα σύγκρινα με τα κάλα. Θα πούν τα παιδιά να τα πούνε. Θα βγάζει σιγά σιγά και θα τρίψει η μονόπλο. Εγώ έλεγα θα καθίσω 6 ώρες να κάνω το Other Quest και να πάρω το Red Dead Redemption παράδειγμα, έτσι. Αυτό σε έλεγε θα κάνω θα κάτσω 6 ώρες, δώσε 30 ευρώ που είναι και το πήρα κατευθείαν. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε.